Κάπου κρυμμένο, ανάμεσα στους αγκαθωτούς θάμους, βρίσκεται ένα μικρό βασίλειο με νεράιδες και εξωτικά. Όλα τα πλάσματα που ζουν σε αυτό είναι πάρα πολύ μικρά. Είμαι ο Μπέν το εξωτικό. Και εγώ είμαι η πριγκίπισσα Χόλι. Ελάτε, πάμε να παίξουμε. Περίμενε και εμάς. Το μικρό βασίλειο του Μπεν και της Χόλι. Ο πλανήτης Μπονγκ, μέρος δεύτερο. Βοήθεια! Είμαστε χαμένοι στο άπειρο διάστημα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι μας άφησαν εδώ. Εύχομαι να γυρίσουν το διαστημόπλιο και να έρθουν να μας πάρουν. Ναι, γιατί αλλιώς θα αιωρούμαστε παρέα για μία αιωνιότητα. Πόσο κρατάει μία αιωνιότητα? Κρατάει πάρα μα πάρα πολύ καιρό. Δεν πειράζει, έλα να παίξουμε ένα παιχνίδι όσο περιμένουμε. Βλέπω κάτι που αρχίζει με το γράμμα α. Αστέρια! Ναι, είσαι καλός σε αυτό το παιχνίδι, να δοκιμάσω άλλη μια φορά. Αφού επιμένεις. Βλέπω κάτι που αρχίζει από το γράμμα α. Αστέρια! Όχι, το άπειρο διάστημα. Βλέπεις, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Αυτή η αιωνιότητα θα κρατήσει πάρα πολύ καιρό. Οι διακοπές ξεκινάνε! Σύντομα θα φτάσουμε στον πλανήτη Μπονγκ! Τι θα γίνει με τόσο φωγέροντα και την ταντάδα μάσκινια? Τους αφήσαμε πίσω! Χαρήκαμε πολύ που τους γνωρίσαμε! Όχι, μπαμπά! Πρέπει να γυρίσουμε να τους πάρουμε! Ναι, χωρίς τον κύριο Εξυπνάκια δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε τον πλανήτη Μπονγκ όμορφο ξανά. Αστέρια! Όχι. Το άπειρο διάστημα! Όχι. Καλά, εντάξει, ήταν τα αστέρια. Μπορώ να δοκιμάσω πάλι? Όχι! Σοφέ, γέροντα! Τατά! Σωθήκαμε! Σώθηκα από μία αιωνιότητα, με βλέπω! Ω, μην ανησυχείς, θα συνεχίσουμε στο σκάφος. Υπάρχουν πολλές λέξεις, αστέρια, αστερόσκονη. Κυρία Ξυπνάκια, όταν φτάσουμε στον πλανήτη Μπονγκ, θα κάνεις τα φυτά να ξαναφυτρώσουν. Ναι, φυσικά. Άκου, Τατά, όταν φτάσουμε στον πλανήτη Μπονγκ, να ξέρεις πως θα χρειαστώ τη βοήθειά σου. Σωστά, αφού είμαι νεραϊδοβοηθός και ήδη σε βοήθησα να φτιάξεις τον υπτάμενο δίσκο. Ναι, αλλά αυτή τη φορά θα χρειαστώ κάτι πιο δύσκολο. Πόσο πιο δύσκολο? Πολύ! Φτάσαμε! Ο πλανήτης Μπονγκ! Πω! Στον πλανήτη Μπονγκ υπάρχει μόνο άμμος και ζέστη. Ο ιδανικός πλανήτης για διακοπές. Είμαι σπίτι μου και πάλι. Και έφερα τον κύριο Εξυπνάκια για να σώσει τον πλανήτη. Ο μεγάλος αρχηγός του πλανήτη Μπονγκ έφτασε για την εξαιρετική αυτή συνάντηση με τους ανθρώπους. Γεια σας. Είναι μικρούλης. Ναι, στον πλανήτη Μπονγκ εμείς μικραίνουμε όσο μεγαλώνουμε. Γεια. Ποιος το είπε αυτό? Είναι εκεί κάτω, μπαμπά. Γεια σας. Γεια σας. Πείτε όλοι γεια στον αρχηγό. Ο μεγάλος αρχηγός είναι πολύ μεγάλος. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για σας που τον γνωρίζετε. Πες και εσύ γεια, Γκαστόν. Γεια. Ο Γκαστόν έφαγε το μεγάλο αρχηγό. Άτακτε, Γκαστόν, φτύσε αμέσως το μεγάλο αρχηγό. Λυπούμαστε πάρα πολύ. Δεν είναι πολύ καλά εκπαιδευμένος. Α, ναι. Είστε καλεσμένοι μας. Γι' αυτό θα σας καλωσορίσουμε με ένα τραγούδι. Τι απέσιος θόρυβος. Πότε θα αρχίσουν να παίζουν το τραγούδι? Αυτός είναι ο εθνικός μας ύμνος. Και τι ωραίος που είναι. Ζήρος, γιατί ζείτε κάτω από τη γη? Κάποτε ο πλανήτης Μπονγκ ήταν γεμάτος φυτά. Τα πάντα ήταν κατά πράσινα και πανέμορφα. Ο κόσμος ήταν ευτυχισμένος. Μετά τα φυτά άρχισαν να πεθαίνουν. Ξαφνικά είχε πολύ ζέστη για να μπορέσουμε να ζήσουμε στην επιφάνεια. Έτσι ήρθαμε εδώ. Δηλαδή ζείτε όλοι εδώ κάτω? Ναι, ακόμα και τα ζώα. Ακόμα και τα ζώα. Πω!
Ντόμπερ Γαργάρα Πλίτς Πλάτς είναι τόσο γλυκούλη. Μαμά, μπορούμε να πάρουμε το Φλόμπερ Γαργάρα Πλίτς Πλάτς μαζί στο σπίτι μας? Σε παρακαλώ. Πιστεύω πως είναι πιο ευτυχισμένο σε αυτό το μέρος, αγάπη μου. Πότε ακριβώς θα πάμε στη θάλασσα? Τώρα, θα πάμε με το ασανσέρ. Υπέροχη και τεράστια παραλία, αλλά πού είναι η θάλασσα? Δεν υπάρχει θάλασσα. Και πού θα κολυμπήσουμε? Πουθενά, δεν υπάρχει νερό. Ούτε για κολύμπι, ούτε πόσιμο νερό, ούτε για τίποτα. Μόνο άμμος παντού. Ναι, μόνο άμμος και άμμος και άμμος και άμμος και άμμος. Ναι, εδώ υπάρχει μόνο άμμος και άμμος και άμμος. Ο πλανήτης Μπόγκ είναι καταδικασμένος. Αυτό σημαίνει πως δεν ήρθαμε για διακοπές? Όχι, είμαστε σε αποστολή διάσωσης, μεγαλειότατε. Ο κύριος Εξυπνάκιας είναι μαζί μας για να μας σώσει. Σε παρακαλώ, κύριε Εξυπνάκια, κάνε τα φυτά να ζωντανέψει. Ναι, σκέφτηκα πάρα πολύ σοβαρά το πρόβλημά σας και πιστεύω πως εγώ, ο κύριος Εξυπνάκιας, έχω τη λύση. Ωραία! Έτσι λοιπόν, χωρίς καμία καθυστέρηση, περνάω το θέμα στην εραϊδοβοήθό μου. Σε μένα? Ναι, δεν μπορείς να κάνεις τα φυτά να ζωντανέψουν. Α, σωστά. Είναι εξαιρετικό, σας ευχαριστώ. Δεν κάνει τίποτα. Τώρα κάνε και τον υπόλοιπο πλανήτη. Πώς, ολόκληρο τον πλανήτη? Ναι. Μα εγώ είμαι η Νταντάδα Μασκινιά, όχι κάποιος διαπλανητικός γεωπόνος βιοκαλλιεργειών. Θέλεις να πεις πως αυτό ήταν? Ναι, τα φυτά δεν είναι εύκολη υπόθεση, έχουν δύσκολα ξόρια. Άρα κύριε Ξυπνάκια, μπορέσεις να μας βοηθήσεις τελικά? Να, όχι. Ευχαριστώ για την προσπάθεια. Ο πλανήτης Μπόγκ δεν θα έχει ξανά βλάστηση, ούτε και θα είναι ξανά όμορφος. Όχι. Για μισό λεπτό. Τα φυτά θέλουν νερό για να μεγαλώσουν. Ναι. Αν στον πλανήτη είχατε πολύ νερό, τότε θα είχατε και πολλά φυτά. Ναι. Άρα δεν μένει παρά να φτιάξουμε βροχή. Αυτό μπορώ να το κάνω. Η βροχή είναι πιο εύκολη από τα φυτά. Απλό νεράκι είναι. Τότε σε παρακαλώ κάνε βροχή. Μαγικό ραβδί. Στον πλανήτη εδώ, δυνατή βροχή. Ρίξε στο λεπτό. Πολλά σύννεφα! Τα σύννεφα φέρνουν πάντα βρόγκι! Βρόγκι, βρόγκι! Τα φυτά ξαναζωντανεύουν! Ζήτω! Πόπο, πόσο γρήγορα μεγαλώνουν! Ναι, χρειαζόντουσαν νερό! Τα λουλούδια είναι τόσο όμορφα! Μυρίζουν πολύ ωραία επίσης! Είναι ένας εξωγήινος παράδεισος! Σας ευχαριστούμε πολύ! Ένας αγνός και άθικτος κόσμος της φύσης, ευγενικός και όμορφος, απλώνεται γύρω μας. Ναι! Ωραία, παιδιά! Πίσω στις δουλειές μας! Τι συμβαίνει? Θα επαναλειτουργήσουν τα εργοστάσια! Είναι σωστό που βγάζουν τόσο πολύ καπνό? Α, υπέροχα! Επιτέλους, θα ξεκινήσετε τις διακοπές σας! Ξέρετε, νομίζω πως είναι καλύτερα να γυρίσουμε σπίτι. Πολύ καλά! Θα σας γυρίσω στο σπίτι σας! Επόμενη στάση, πλανήτης Γη! Φτάσαμε! Σε ευχαριστούμε και πάλι, κύριε Ξυπνάκια! Δεν ήταν και κάτι σπουδαίο. Για εσένα δεν ήταν. Εγώ έπρεπε να φτιάξω βροχή για όλο τον πλανήτη. Για να τιμήσουμε τους εξωγήινους φίλους μας, θα σας παίξουμε ένα τραγουδάκι. Είναι σίγουρα καλή ιδέα. Ούμπα, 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 ούμπα.
ξέρει, θα μπορούσε και να είναι. Είναι ο Πίθανος.